Αφιερωμένο σε όλους τους πιστούς του Άρη, σε όσους προσκυνάνε τον κίτρινο Θεό. Είναι η καψούρα μας. Super 3. Αν θες να λες πως είσαι Θεσσαλονικιός, πρέπει να είσαι κι Αριανός, μεν. Αυτά τα δυο πάνε μαζί, αρκεί μόνο μια Κυριακή για να πιστείς. Στο Χαριλάου αν βρεθείς, πολλούς τρελούς θα δεις. Θα δεις τρελούς πάνω στο κάγκελο να οργανώνουνε το πέταλο. Άλλα τσακάλια βομβαρδίζουνε το τύμπανο. Τεράστια πανόναχους στο θρόνο το Θεό. Γι' αυτό τον κίτρινο Θεό μονάχα ζω. Μονάχα τραγουδώ για σένα, αγωνίζομαι στην κορυφή. Θέλω και πάλι να σε δω και θα σε δω. Δώσαμε όρκο οι χιλιάδες οπαδοί σου, σοβαρά μιλώ. Κάναμε μέτρα τα χιλιόμετρα κι αυτό είναι γνωστό. Πως όπου παίζει ο Θεός δεν θα είναι μοναχός. Το γήπεδο έχει γεμίσει, επικρατεί ο πανικός. Βγαίνει τώρα η ομάδα γύρω σου, παντού χαμός. Η θύρα 3 δονείται σαν να γίνεται σεισμός. Παντού σημαίες, κορδέλες, χαρτάκια, τρελή ατμόσφαιρα. Καπνογόνα και πυρσί έχουμε πάρει φωτιά. Λάβα για άλλη μια φορά το Βικελίδης κλασικά. Κι έτσι απλά κυτρίνησε ολόκληρη η Ελλάδα. Γέμισε η χώρα με bulldogs, από Χανιά μέχρι και την Ορεστιάδα. Μία είναι η καψούρα, μία είναι η ομαδάρα. Και τη λένε Αριανάρα. Κι έτσι απλά κυτρίνησε ολόκληρη η Ελλάδα. Γέμισε η χώρα με bulldogs, από Χανιά μέχρι και την Ορεστιάδα. Μία είναι η καψούρα, μία είναι η ομαδάρα. Και τη λένε Αριανάρα. Μάχες δεν γίνονται μόνο μες στις κερκίδες, αλλά και έξω από αυτές. Ο Super 3 είναι εδώ, λογοσπαθή και παντελόνια οπαδού, ξεθάβει λαμογές. Τα πόνοι προπαγανδιστές που έχουνε γλώσσες μακριές. Φίλε καλά τα λες, στην υγειά του Άρη βγάλε πιες. Οι αγώνες δικαιώνονται, σιγά σιγά μοιάζει να αλλάξαν οι εποχές. Σ' όλα τα πέταλα της γης από bulldogs ακούς φωνές. Δεύτερο σπίτι μας στο πούλμαν, εμπειρίες φοβερές. Σε Ελλάδα και Ευρώπη πάντου σκάμε εκδρομές. Παντού και πάντα πίνω και τραγουδώ, γινόμαι ζάντα. Άλλοι εθίζονται με ντράξ, εγώ εθισμένος με τον Άρη μάγκα. Το άλλο μου μισό, όποιος μισήσει την ομάδα μου με μίσος απαντώ. Αφιερωμένο το κομμάτι αυτό σε κάθε Αριανό, σε κάθε οπαδό που υπηρετεί τον κίτρινο Θεό. Για τα αδέρφια που έχουν φύγει από κοντά μας, να είναι καλά εκεί ψηλά. Για όσους άδικα βρισκόνται πίσω από τα κάγκελα, κουράγιο πραγματικά, επιστροφή και ντου για κόρυφη ξανά. Κι έτσι απλά κυτρίνησε ολόκληρη η Ελλάδα. Γέμισε η χώρα με bulldogs, από Χανιά μέχρι και την Ορεστιάδα. Μία είναι η καψούρα, μία είναι η ομαδάρα. Και τη λένε Αριανάρα. Κι έτσι απλά κυτρίνησε ολόκληρη η Ελλάδα. Γέμισε η χώρα με bulldogs, από Χανιά μέχρι και την Ορεστιάδα. Μία είναι η καψούρα, μία είναι η ομαδάρα. Και τη λένε Αριανάρα. Ενδείκνυται για όσους πάσχουν από κίτρινο πυρετό.